Δεν μας εξηγείτε κύριε Πανίση τι κάνετε όμως. Απόφαση κρεατού. Και πού είναι το κρέατο, στο μείον 5? Στο μείον 5. Θα σε βάλαμε τώρα να μας τα εξηγείς, γιατί τώρα δεν μας τα εξηγείς. Πόσα μέτρα είναι το λάστιχο? Αυτό είναι 50. 50 μέτρα. Νερού βέβαια, εντάξει, τώρα δεν μπορεί να είναι πιο κοντά. Πόσες ίντσες είναι το πάχος? Αυτό είναι 3 τέταρτα. 3 τέταρτα. Απόφαση είναι τεχνικιακή χρήσιμη σίτσα. Για να κατέβουμε να δούμε τι γίνεται. Τι άλλες δυνατότητες έχει το φορτηγάκι, δεν μας λέτε? Και άντληση είδαμε. Και άντληση. Και άντληση. Άρα αντιλαμβανόμαστε ότι γίνονται εργασίες πολύ δύσκολες και που δεν μπορούν να πάνε οι υπόλοιποι ανταγωνιστές του.